Η υγρασία της θάλασσας άρχισε να φθείρει την πογιά του πίνακα. Κανένας, δυστυχώς, δεν βρισκόταν στο σπίτι να προλάβει το κακό. Η οικογένεια είχε ήδη φύγει. Δεν ήταν το αποτέλεσμα παρά την άνοιξη που επέστρεψαν. «Α», έκανε ο πατέρας της. Η Μάγδα δεν έκανε τίποτα. Ήταν πολύ μικρή ακόμα. «Η μύτη δεν σκάλια που έχει μύτη», της είπανε. Την έβλεπε και λοιπόν έπρεπε να μεγαλώσει για να καταλάβει την απειλή μιας τέτοιας μύτης για την ήσυχη οικογενειακή ζωή τους. Εξαιτίας εκείνης της μύτης, άλλωστε, άρχισαν να οριάζουν οι φήμες στον απλό κόσμο της πολύχνης. Ένα ποίημα, λέει, ξεκίνησε να επαγγέλλεται στα βασικά κάθε βράδυ από μια τερκυρώδη φωνή. Αυτό γινόταν στο μεγάλο σαλόνι εκεί γύρω στα μεσάνυχτα. Μετά ακολουθούσε μυρολόι ή νανούρισμα, στην ίδια πάλι γλώσσα. Λέγανε μάλιστα πως αν σήκωνες το κεφάλι και κοίταζες, θα έβλεπες ένα γαλάζιο φως να βγαίνει στο μπαλκόνι μέσα από τις γρίλες του παραθυριού. Γι' αυτό και οι περαστικοί φοβόταν να κοιτάξουν και όσοι το τόλμησαν είδαν μια μορφή διαπεραστική σαν καθρέφτη. Θαμπόθηκαν αμέσως και μπορεί να τους άφησε και κανένα κουσούρι στην όραση. Κι είπανε, λέει, το πορτρέτο της γιαγιάς ζητούσε εξηγήσεις. Πώς βρέθηκε εκεί. Έχει περιπλανηθεί πολύ από το μεσογειακό φως ως την ομίχλη της Φλάνδρας και ως το σκοτάδι των βαλτικών χωρών, όποια απόδοση των εξωτερικών εντάσεων και αν διαγράψει, ως τελικό αποτέλεσμα της πεζογραφίας της υψώνεται η εσωτερική ομορφιά, το ψυχικό περιεχόμενο, η ποίηση των διακυμάνσεων της συνείδησης. Η ιδιαίτερη ποιότητα του ύφους της, που ενώνει περιοχές του κόσμου με τρόπο μια ένδειξη που δεν προσδιορίζεται αν είναι τελικά ζωική, ερωτική ή αισθησιακή, καθοδηγεί τη νέα της ορμή. Διάβαση σε ταραχή, ανέμερη σπατάλη δυνάμεων, ασυλλόγιστος κατακαιρματισμός της ζωής. Καμιά κούραση όμως εξακολουθεί να διψάγει αυτή τη ζωή, γυρεύοντας πάντα κάτι άλλο έξω από τα μέτρα, πέρα από τα όρια που έχουν ταχθεί στους συνηθισμένους ανθρώπους. Η συνείδηση που ζει μέσα στη σύμβαση, το τρομερό δίλημμα της επιλογής ανάμεσα στο συμβιβασμό και την ανταρσία, την ακινητοποιεί. Και τότε παρεμβαίνει με τέχνη η συγγραφέας. Η συγγραφέας ενδιαφέρεται κυρίως για να εκφράσει τις διαθέσεις των ηρώων και όχι απλώς μια υπόθεση. Η ατελεύτικη ροή της ψυχής των ηρώων αυτών τέμενεται σε ένα σημείο έκρηξης και από αυτό το σημείο και πέρα διαμορφώνεται το ψυχικό καθεστώς υπό το οποίο τελούν όταν αγαπούν, όταν μισούν, όταν σκοτώνουν ή όταν αυτοκτονούν.